Μάθημα 1. Γιορτάζοντας μικρές θρίαμβους. Καλησπέρα, Άννα. Πώς γιορτάζεις τα μικρά επιτεύγματα? Καλησπέρα, Τζον. Τους γιορτάζω με ευγνωμοσύνη. Εσύ τι κάνεις? Συχνά ανταμείβω τον εαυτό μου με μια αγαπημένη λιχουδιά. Νιώθω ξεχωριστός. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Λίγη επίοικια μπορεί να είναι ενθαρρυντική. Πράγματι. Μου υπενθυμίζει ότι κάθε βήμα μετράει, όσο μικρό κι αν είναι. Συμφωνώ. Οι μικρές νίκες δημιουργούν ορμή για μεγαλύτερους στόχους. Πώς αναγνωρίζετε τα επιτεύγματά σας? Κρατάω ημερολόγιο. Γράφοντας γι' αυτά, τα κάνω να νιώθουν αληθινά. Αυτό ακούγεται ικανοποιητικό. Ελέγχετε συχνά τις καταχωρήσεις σας? Ναι, μου αρέσει να αναλογίζω με την πρόοδό μου. Με εμπνέει να συνεχίσω. Μου αρέσει να μοιράζομαι τα επιτεύγματά μου με φίλους. Η υποστήριξή τους είναι ενθαρρυντική. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Το μοίρασμα μπορεί να ενισχύσει τη χαρά. Έχετε οργανώσει ποτέ μια μικρή γιορτή για κάποιο επίτευγμα? Το έχω κάνει. Παρέθεσα δείπνο με στενούς φίλους. Γιορτάσαμε μαζί. Αυτό είναι υπέροχο. Το να γιορτάζουμε με παρέα μπορεί να βελτιώσει την εμπειρία. Σίγουρα το κάνει. Το γέλιο και η χαρά είναι μεταδοτικά σε τέτοιες εκδηλώσεις. Τι είδους δραστηριότητες συμπεριλαμβάνετε στις γιορτές σας? Συνήθως ετοιμάζω ένα διασκεδαστικό παιχνίδι ή μια πρόποση. Προσθέτει ενθουσιασμό. Ακούγεται υπέροχο. Τα παιχνίδια μπορούν να δημιουργήσουν αξέχαστες αναμνήσεις. Συμφωνώ. Κάνει την περίσταση πιο ενδιαφέρουσα για όλους τους εμπλεκόμενους. Πώς επηρεάζουν τα πολιτισμικά υπόβαθρα τα στήλη εορτασμού? Οι παραδόσεις των πολιτισμών διαφέρουν σημαντικά. Κάθε γιορτή έχει μοναδικό νόημα. Αυτό είναι ένα κρίσιμο σημείο. Εκτιμώ το γεγονός ότι μαθαίνω για διαφορετικά έθιμα. Ο εορτασμός μικρών επιτευγμάτων μπορεί να ενώσει τους ανθρώπους, ανεξάρτητα από τον πολιτισμό τους. Ναι. Το να μοιράζεσαι τις προσωπικές σου νίκες ενισχύει τη σύνδεση και την κατανόηση. Με ποιους άλλους τρόπους γιορτάζουν οι άνθρωποι? Κάποιοι άνθρωποι προτιμούν την ήσυχη περισυλλογή από τις δημόσιες εκδηλώσεις. Αυτό είναι αλήθεια. Ο καθένας έχει τον δικό του τρόπο εορτασμού. Θεωρείται απαραίτητο να γιορτάζετε κάθε επίτευγμα? Πιστεύω ότι είναι ζωτική σημασίας να αναγνωρίζουμε την πρόοδο, όσο μικρή κι αν είναι. Αυτό ενθαρρύνει μια θετική νοοτροπία. Παρακινεί κάποιον να προσπαθήσει περισσότερο. Πώς έχουν διαμορφώσει οι εορτασμοί την άποψή σας για την επιτυχία? Οι εορτασμοί μου υπενθυμίζουν ότι η επιτυχία είναι ένα ταξίδι, όχι απλώς ένας προορισμός. Μου αρέσει αυτή η οπτική. Καλλιεργεί την υπομονή και την επιμονή. Έχετε νιώσει ποτέ ανάξιος να γιορτάσετε ένα επίτευγμα? Μερικές φορές, νιώθω έτσι. Τότε υπενθυμίζω στον εαυτό μου ότι κάθε πρόοδος είναι έγκυρη. Αυτή είναι μια σημαντική συνειδητοποίηση. Κάθε βήμα αξίζει αναγνώρισης. Πώς μπορεί κανείς να ξεπεράσει τα αισθήματα ανεπάρκειας σχετικά με τους εορτασμούς? Κάποιος μπορεί να εξασκήσει την αυτοσυμπόνια. Η αναγνώριση της αξίας του είναι ζωτικής σημασίας. Ναι, αυτό μπορεί να είναι δύσκολο, αλλά τελικά είναι ανταποδοτικό.
Τι συμβουλή θα δίνατε σε κάποιον που διστάζει να γιορτάσει τα επιτεύγματά του? Θα πρότεινα να ξεκινήσετε από μικρά πράγματα. Η αναγνώριση μιας μικρής νίκης μπορεί να πυροδοτήσει την αλλαγή. Αυτή είναι εξαιρετική συμβουλή, Άννα. Τα μικρά βήματα οδηγούν σε μεγαλύτερα βήματα. Με ποιους τρόπους μπορούν οι άνθρωποι να κάνουν τις γιορτές τους πιο ουσιαστικές? Η εξατομίκευση της γιορτής μπορεί να ενισχύσει τη σημασία της. Οι προσωπικές πινελιές κάνουν την εκδήλωση αξέχαστη. Πράγματι. Το ταξίδι κάθε ατόμου είναι μοναδικό και οι εορτασμοί θα πρέπει να το αντικατοπτρίζουν αυτό. Τι θα θέλατε να γιορτάσετε στη συνέχεια? Ανυπομονώ να γιορτάσω την ολοκλήρωση ενός έργου. Ήταν σκληρή δουλειά. Συγχαρητήρια εκ των προτέρων, Τζον. Αυτό θα είναι άξιο μιας μεγάλης γιορτής. Σε ευχαριστώ, Άννα. Εκτιμώ την ενθάρρυνσή σου. Σημαίνει πολλά. Είναι απαραίτητο να γιορτάζουμε μαζί. Μπορούμε να ανεβάσουμε ο ένας το ηθικό του άλλου. Ναι, πρέπει να θυμόμαστε ότι κάθε επίτευγμα, μεγάλο ή μικρό, αξίζει αναγνώρισης. Μάθημα 2. Τάσεις και προτιμήσεις μόδας. Καλησπέρα, Άννα. Ποια είναι η γνώμη σου για τις τρέχουσες τάσεις της μόδας? Καλησπέρα, Γιάννη. Έχω ανάμεικτα συναισθήματα για αυτές. Κάποιες τάσεις είναι ελκυστικές, ενώ άλλες αμφισβητήσιμες. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Ποιες τάσεις βρίσκεται ελκυστικές? Εκτιμώ την αναβίωση των vintage style. Φέρνουν νοσταλγία και γοητεία. Τα vintage style έχουν μια διαχρονική ποιότητα. Τι γίνεται με την τάση των oversized ρούχων? Βρίσκω τα oversized ρούχα άνετα, αλλά όχι πάντα κολακευτικά. Πολλοί άνθρωποι απολαμβάνουν αυτή τη χαλαρή εφαρμογή. Το έχετε δοκιμάσει και εσείς? Το δοκίμασα. Ένιωσα άνετα, αλλά δεν ήμουν σίγουρος για τη συνολική εμφάνιση. Μερικές φορές η άνεση μπορεί να υπερισχύσει του στυλ. Τι πιστεύετε για τα έντονα χρώματα? Λατρεύω τα έντονα χρώματα. Μπορούν να εκφράσουν προσωπικότητα και δημιουργικότητα. Συμφωνώ. Οι έντονες αποχρώσεις μπορούν να έχουν σημαντική επίδραση. Τι γίνεται με τα animal prints? Τα animal prints μπορεί να είναι κομψά, αλλά μπορούν επίσης να είναι και υπερβολικά. Αυτό είναι ένα εύλογο σημείο. Η μετριοπάθεια είναι το κλειδί με τα έντονα μοτίβα. Ακριβώς. Ένα εντυπωσιακό κομμάτι είναι συχνά αρκετό. Τι γίνεται με την τάση της βιώσιμης μόδας? Την υποστηρίζετε? Υποστηρίζω ολόψυχα τη βιώσιμη μόδα. Είναι ζωτική σημασίας για το περιβάλλον μας. Θαυμάζω τη στάση σας. Προωθεί τον υπεύθυνο καταναλωτισμό. Ναι, πρέπει να είμαστε προσεκτικοί στις επιλογές μας. Η μόδα μπορεί να είναι ταυτόχρονα μοντέρνα και ηθική. Υπάρχουν τάσεις που δεν σας αρέσουν καθόλου. Δεν μου αρέσουν οι τάσεις που δίνουν προτεραιότητα στην εμφάνιση έναντι της άνεσης. Η άνεση είναι απαραίτητη, ειδικά στην καθημερινή χρήση. Πράγματι. Η ζωή είναι πολύ μικρή για να νιώθεις άβολα φορώντας ρούχα. Αυτή είναι μια υπέροχη φιλοσοφία. Πώς νιώθεις για τη γρήγορη μόδα? Το επικρίνω. Ενθαρρύνει τη σπατάλη και υπονομεύει την ποιότητα. Πολλοί συμμερίζονται τις ανησυχίες σας. Οι επιπτώσεις της γρήγορης μόδας είναι σημαντικές. Ναι, οι καταναλωτές πρέπει να ενημερώνονται.
Οι βιώσιμες επιλογές χρειάζονται προώθηση. Πώς μπορούν οι μάρκες μόδας να ενθαρρύνουν τη βιωσιμότητα? Οι μάρκες μπορούν να δώσουν προτεραιότητα σε οικολογικά υλικά και ηθική παραγωγή. Αυτό θα προσέλκυε πιο συνειδητοποιημένους καταναλωτές. Ποιες τάσεις ελπίζετε να δείτε στο μέλλον? Ελπίζω σε πιο συμπεριληπτικό μέγεθος και ποικίλη εκπροσώπηση στη μόδα. Αυτό είναι ένα κρίσιμο ζήτημα. Όλοι αξίζουν να αισθάνονται ότι εκπροσωπούνται. Απολύτως. Η μόδα θα πρέπει να τιμά όλους τους σωματότυπους και τα υπόβαθρα. Τι γίνεται με τη τεχνολογία στη μόδα? Τι βλέπεις ως θετική εξέλιξη? Η τεχνολογία μπορεί να ενισχύσει τη μόδα, αλλά δεν πρέπει να επισκιάσει τη δημιουργικότητα. Μπράβο! Η καινοτομία έχει τη θέση της, αλλά και η παράδοση μετράει. Η μόδα ευδοκιμεί με ένα μείγμα παλιού και νέου, έτσι δεν είναι? Ναι, δημιουργεί μια μοναδική αφήγηση. Ποιες συμβουλές μόδας θα μοιραζόσασταν? Θα σου πρότεινα να φοράς ομικρομετόνο, τι σε κάνει να νιώθεις σίγουρος γη. Η αυτοπεποίθηση είναι το καλύτερο αξεσουάρ, όντως. Μεταμορφώνει πραγματικά κάθε ντύσιμο. Ποιο είναι το αγαπημένο σου στυλ? Προτιμώ τα κλασικά στυλ. Είναι ευέλικτα και δεν φεύγουν από τη μόδα. Αυτό είναι έξυπνο. Τα διαχρονικά κομμάτια μπορούν να συνδυαστούν με πολλούς τρόπους. Πιστεύεις ότι οι τάσεις επιστρέφουν μετά από μερικά χρόνια? Η μόδα συχνά ανακυκλώνει τις τάσεις. Αυτό που κάποτε ήταν παλιό μπορεί να γίνει ξανά καινούριο. Αυτό είναι πολύ αληθές. Δημιουργεί μια αίσθηση συνέχεια στη μόδα. Ναι, και βοηθά τα άτομα να εκφράσουν το μοναδικό του στυλ με την πάροδο του χρόνου. Η μόδα θα είναι πάντα μια εξελισσόμενη μορφή τέχνης, έτσι δεν είναι? Πράγματι, Τζον. Κάθε άτομο προσθέτει την πινελιά του στον καμβά. Σε ευχαριστώ για αυτή τη διαφωτιστική συζήτηση, Άννα. Ανυπομονώ να συζητήσουμε περισσότερες τάσεις στο μέλλον. Μάθημα 3. Το δίλημμα του σχεδιαστή. Καλημέρα, Άννα. Ελπίζω να είσαι καλά σήμερα. Καλημέρα, Γιάννη. Είμαι μια χαρά, ευχαριστώ. Εσύ τι κάνεις? Είμαι αρκετά καλά, πράγματι. Σκέφτομαι τους σχεδιαστές τελευταία. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Εννοείς ψηφιακούς σχεδιαστές ή φυσικούς? Αναφέρομαι και στα δύο. Κάθε τύπος έχει τα δικά του πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα. Αυτό είναι αλήθεια. Προτιμώ να χρησιμοποιώ έναν φυσικό σχεδιαστή. Μου φαίνεται πιο προσωπικό. Καταλαβαίνω την οπτική σου. Το να γράφεις μπορεί να βοηθήσει στη συγκράτηση. Ακριβώς. Υπάρχει κάτι το ικανοποιητικό στο στυλό και το χαρτί. Βλέπω επίσης την αξία των ψηφιακών σχεδιαστών. Προσφέρουν ευκολία και προσβασιμότητα. Σωστό. Κάποιος μπορεί να έχει πρόσβαση σε έναν ψηφιακό σχεδιαστή οπουδήποτε με μια συσκευή. Επιπλέον, οι ψηφιακοί σχεδιαστές συχνά διαθέτουν λειτουργίες υπενθύμησης. Αυτό είναι ένα σημαντικό πλεονέκτημα. Σίγουρα θα μπορούσα να χρησιμοποιώ υπενθυμίσεις πιο συχνά. Δυσκολεύεστε να διατηρήσετε την οργάνωση με έναν φυσικό σχεδιαστή? Περιστασιακά, ναι. Μερικές φορές ξεχνάω να το ελέγχω τακτικά. Μπορώ να το καταλάβω αυτό. Οι ψηφιακοί σχεδιαστές μπορούν να στέλνουν ειδοποιήσεις για να ενθαρρύνουν τη χρήση. Αυτό το χαρακτηριστικό είναι ελκυστικό.
Ωστόσο, μου αρέσει η απτική εμπειρία της γραφής. Και οι δύο προσεγγίσεις έχουν τα δικά τους πλεονεκτήματα. Τελικά, όλα εξαρτώνται από την προσωπική προτίμηση. Έχετε δοκιμάσει ποτέ να χρησιμοποιήσετε και τα δύο ταυτόχρονα? Δεν το έχω κάνει, αλλά έχω ακούσει για άλλους που τα καταφέρνουν και τα δύο με επιτυχία. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Πώς θα το κατάφερνε κανείς αυτό? Μια επιλογή είναι να χρησιμοποιήσετε έναν φυσικό σχεδιαστή για λεπτομερείς εργασίες και έναν ψηφιακό σχεδιαστή για υπενθυμίσεις. Αυτή η μέθοδος θα μπορούσε να προσφέρει τα καλύτερα και των δύο κόσμων. Ακριβώς. Επιτρέπει ευελιξία και σχολαστικότητα. Πιστεύετε ότι οι φυσικοί πολεοδόμοι έχουν αρχίσει να γίνονται απαρχαιωμένοι? Πιστεύω ότι εξακολουθούν να είναι επίκαιρα. Πολλοί άνθρωποι εκτιμούν την παραδοσιακή αίσθηση. Συμφωνώ. Ορισμένες εργασίες απαιτούν μια προσωπική πινελιά που μόνο ένας φυσικός σχεδιαστής μπορεί να προσφέρει. Είναι συναρπαστικό το πώς αυτά τα εργαλεία εξελίσσονται με τη τεχνολογία. Πράγματι, ο συνδυασμός και των δύο μεθόδων θα μπορούσε να προσελκύσει ένα ευρύτερο κοινό. Έχετε παρατηρήσει κάποια τάση στα σχέδια των σχεδιαστών τελευταία? Ναι, πράγματι. Πολλοί άνθρωποι πλέον προσαρμόζουν τους σχεδιαστές τους με αυτοκόλλητα και χρώματα. Η προσαρμογή προσθέτει μια δημιουργική πτυχή στην οργάνωση. Πράγματι, το κάνει, καθιστώντας το πιο ευχάριστο για τους χρήστες. Ίσως μια διαδικτυακή κοινότητα θα μπορούσε να βελτιώσει περαιτέρω την εμπειρία. Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα σκέψη. Ένας κοινόχρηστος χώρος για ιδέες και έμπνευση θα μπορούσε να είναι ωφέλιμος. Πλατφόρμες όπως φόρουμ ή ομάδες κοινωνικής δικτύωσης θα μπορούσαν να διευκολύνουν αυτή τη σύνδεση. Σίγουρα θα μου άρεσε πολύ να συμμετέχω σε μια κοινότητα σχεδιαστών με παρόμοιο τρόπο σκέψης. Θα μπορούσε να καλλιεργήσει ένα αίσθημα συνεργασίας και κοινών φιλοδοξιών. Αυτό θα παρακινούσε πολλούς να παραμείνουν οργανωμένοι και να επιτύχουν τους στόχους τους. Πώς σκοπεύετε να προσαρμόσετε τις μεθόδους σχεδιασμού σας στο μέλλον? Μπορεί να πειραματιστώ με έναν ψηφιακό σχεδιαστή διατηρώντας παράλληλα το φυσικό μου. Μια εξαιρετική προσέγγιση. Μπορείτε να βρείτε μια ιδανική ισορροπία μέσω πειραματισμού. Ανυπομονώ να ανακαλύψω τι λειτουργεί καλύτερα για μένα. Φαίνεται ότι η συζήτησή μας παρήχε πολύτιμες πληροφορίες σχετικά με το σχεδιασμό. Συμφωνώ, Γιάννη. Σε ευχαριστώ για την ευχάριστη συζήτηση. Σε ευχαριστώ, Άννα. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε παραγωγικές συνήθειες στο μέλλον. Μάθημα 4. Περιπέτειες Σαββατοκύριακου χωρίς κόστος. Καλησπέρα, Άννα. Πώς περάσατε το Σαββατοκύριακό σας? Καλησπέρα, Τζον. Απόλαυσα μια υπέροχη μέρα στο τοπικό πάρκο. Εσύ? Επισκέφτηκα μια δωρεάν έκθεση τέχνης στο κέντρο της πόλης. Ήταν πραγματικά αξιοσημείωτη. Ακούγεται υπέροχο. Μου αρέσει πολύ να εξερευνώ την τέχνη. Τι είδους έργα τέχνης παρουσιάστηκαν? Στην έκθεση παρουσιάστηκαν έργα μοντέρνας τέχνης, όπως πίνακες ζωγραφικής και γλυπτά. Πόσο ενδιαφέρον. Θεωρώ τη μοντέρνα τέχνη τόσο εκφραστική. Έχετε κάποιο αγαπημένο έργο? Ναι, υπήρχε μια μεγάλη, πολύχρωμη τοιχογραφία που τράβηξε την προσοχή μου. Αντιπροσώπευε το κοινοτικό πνεύμα. Αυτό ακούγεται εμπνευστικό. Η τέχνη μπορεί να μεταδώσει ισχυρά μηνύματα, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Μπορεί να προκαλέσει συναισθήματα και να προκαλέσει σκέψεις. Ποια είναι η αγαπημένη σας δραστηριότητα το Σαββατοκύριακο? Μου αρέσει η πεζοπορία στη φύση. Είναι αναζωογονητικό να βρίσκομαι σε εξωτερικούς χώρους.
Η πεζοπορία είναι ένας υπέροχος τρόπος για να συνδεθείτε με τη φύση. Έχετε κάποια αγαπημένη πεζοπορική διαδρομή? Ναι, υπάρχει ένα όμορφο μονοπάτι κοντά σε ένα ποτάμι. Το τοπίο είναι μαγευτικό. Αυτό ακούγεται μαγευτικό. Η φύση προσφέρει μια γαλήνη απόδραση από την καθημερινότητα. Πράγματι. Συχνά νιώθω πιο χαλαρός αφού περάσω χρόνο σε εξωτερικούς χώρους. Συμφωνώ. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να καθαρίσει κανείς το μυαλό του και να αναζωογονηθεί. Έχετε δοκιμάσει ποτέ πεζοπορία? Ναι, πήγα μια πεζοπορία το περασμένο καλοκαίρι. Ήταν μια αξέχαστη εμπειρία. Τι σας άρεσε περισσότερο σε αυτό? Η εκπληκτική θέα από την κορυφή άξιζε κάθε βήμα. Η φύση έχει τον τρόπο να μας μαγεύει. Τι γνώμη έχετε για τις ομαδικές πεζοπορίες? Οι ομαδικές πεζοπορίες μπορούν να είναι πολύ ευχάριστες. Προσφέρουν επίσης κοινωνική αλληλεπίδραση. Πιστεύω ότι προωθούν την ομαδική εργασία. Οι φίλοι μπορούν να ενθαρρύνουν ο ένας τον άλλον. Ναι, και δημιουργεί αξέχαστες αναμνήσεις. Έχετε κάνει πεζοπορία με φίλους στο παρελθόν? Συνήθως πηγαίνω με την οικογένειά μου. Είναι μια υπέροχη εμπειρία που με δένει περισσότερο. Οι οικογενειακές περιπέτειες είναι ξεχωριστές. Ενδυναμώνουν τις σχέσεις. Συμφωνώ. Οι δραστηριότητες σε εξωτερικούς χώρους συχνά δημιουργούν τις καλύτερες αναμνήσεις. Πού σκοπεύεις να κάνεις πεζοπορία στη συνέχεια? Σκέφτομαι ένα μονοπάτι που οδηγεί σε έναν καταράκτη. Θα είναι μια περιπέτεια. Ακούγεται υπέροχο. Οι καταράκτες προσθέτουν ένα μαγικό στοιχείο στις πεζοπορίες. Ναι. Στόχος μου είναι να έχω μαζί μου τη φωτογραφική μου μηχανή. Η απαθανάτηση της ομορφιάς είναι σημαντική. Η φωτογραφία εμπλουτίζει την εμπειρία. Μας επιτρέπει να μοιραζόμαστε αναμνήσεις. Ακριβώς. Έχετε μοιραστεί ποτέ τις εμπειρίες σας από την πεζοπορία στο διαδίκτυο? Έχω δημοσιεύσει φωτογραφίες στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Εμπνέει και άλλους να εξερευνήσουν. Αυτή είναι μια υπέροχη προσέγγιση. Το μοίρασμα ενθαρρύνει τους ανθρώπους να εκτιμούν τη φύση. Πιστεύω ότι καλλιεργεί ένα αίσθημα κοινότητας μεταξύ των λάτρεις της υπαίθρου. Σίγουρα. Πολλοί άνθρωποι μπορούν να ανακαλύψουν μονοπάτια που δεν γνώριζαν ότι υπήρχαν. Πιστεύετε ότι περισσότεροι άνθρωποι θα έπρεπε να ασχολούνται με υπαίθριες δραστηριότητες? Απολύτως. Προάγει τη σωματική υγεία και ευεξία. Επιπλέον, προσφέρει μια απόδραση από τη τεχνολογία. Η φύση είναι ένας σπουδαίος δάσκαλος. Μπράβο, Τζον. Η φύση μας υπενθυμίζει να ηρεμούμε και να εκτιμούμε τη ζωή. Πράγματι. Κάθε Σαββατοκύριακο προσφέρει μια νέα ευκαιρία για περιπέτεια. Ανυπομονώ να προγραμματίσω περισσότερες υπαίθριες δραστηριότητες. Όπως και εγώ, Άννα. Τα Σαββατοκύριακα γεμάτα φύση είναι οι καλύτερες περιπέτειες. Μάθημα 5. Κατακτώντας την πειθαρχία των ηλεκτρονικών αγορών. Καλησπέρα, Άννα. Πώς διαχειρίζεσαι τα έξοδά σου? Καλησπέρα, Γιάννη. Προσπαθώ να ελέγχω τις διαδικτυακές μου καταναλωτικές συνήθειες. Αυτή είναι μια σημαντική δεξιότητα που πρέπει να κατέχει κανείς. Πώς περιορίζετε τις παρορμητικές αγορές? Ορίζω έναν προϋπολογισμό για τον εαυτό μου πριν ξεκινήσω τα ψώνια. Αυτό με κρατάει υπεύθυνο. Αυτή είναι μια αποτελεσματική στρατηγική. Έχετε ένα συγκεκριμένο ποσό που τηρείτε? Ναι, καθορίζω ένα μηνιαίο όριο. Διαθέτω χρήματα μόνο για τα απαραίτητα.
Έξυπνη προσέγγιση. Αποφεύγετε την περιήγηση κατά τη διάρκεια των προωθητικών ενεργειών πωλήσεων. Ναι. Οι εκπτώσεις μπορεί να είναι δελεαστικές και συχνά οδηγούν σε περιττές αγορές. Αυτό είναι σοφό. Πώς διαχειρίζεστε τη γοητεία των εκπτώσεων? Υπενθυμίζω στον εαυτό μου ότι η έκπτωση εξακολουθεί να είναι περιττή αν δεν χρειάζομαι το προϊόν. Πολύ σωστό. Μερικές φορές, οι άνθρωποι αγοράζουν απλώς επειδή ένα προϊόν είναι σε προσφορά. Ακριβώς. Εστιάζω στις ανάγκες μου παρά στις επιθυμίες μου όταν ψωνίζω. Ποια εργαλεία χρησιμοποιείτε για να περιορίσετε τις παρορμητικές αγορές? Χρησιμοποιώ λίστες αγορών. Αυτές καθοδηγούν τις αγορές μου και με κρατούν σε καλό δρόμο. Εξαιρετική επιλογή. Οι λίστες δημιουργούν μια αίσθηση σκοπού κατά την αγορά. Επιπλέον, αποφεύγω να αποθηκεύω στοιχεία πιστωτικής κάρτας σε ιστότοπους. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Αποτρέπει τις άμεσες αγορές όταν προκύψει ο πειρασμός. Πράγματι. Κάνω επιπλέον βήματα περιμένοντας πριν κάνω μια αγορά. Α. Η περίοδος αναμονής. Πόσο καιρό περιμένετε συνήθως? Συχνά περιμένω 24 ώρες. Μου επιτρέπει να αναλογιστώ την αναγκαιότητα του αντικειμένου. Αυτή είναι μια πολύτιμη πρακτική. Συχνά αποκαλύπτει αν το αντικείμενο είναι πραγματικά απαραίτητο. Επίσης, διαγράφομαι από τα διαφημιστικά email. Συχνά οδηγούν σε παρορμητικές αγορές. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Μειώνει τις συνεχείς υπενθυμίσεις για εκπτώσεις και προσφορές. Επιπλέον, απενεργοποιώ τις ειδοποιήσεις για τις εφαρμογές αγορών. Αυτό είναι πολύ αποτελεσματικό. Εξαλείφει τους περισπασμούς και τους πειρασμούς. Διαπιστώνω ότι οι περισπασμοί με κάνουν πιο πιθανό να αγοράσω περιττά αντικείμενα. Τι γίνεται με τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης? Θεωρείτε ότι επηρεάζουν τις αγοραστικές σας συνήθειες? Απολύτως. Προσπαθώ να περιορίσω την έκθεσή μου σε πλατφόρμες με πολλές διαφημίσεις. Είναι πράγματι σοφό να γνωρίζετε τις διαφημιστικές τακτικές. Πώς διαχειρίζεστε την πίεση από τους συνομιλίκους? Υπενθυμίζω στον εαυτό μου ότι η οικονομική κατάσταση του καθενός είναι διαφορετική. Παραμένω συγκεντρωμένος στους δικούς μου στόχους. Αυτή είναι μια γεωμένη οπτική. Μπορεί να είναι δύσκολο να παραμείνεις ανεπηρέαστος από τους άλλους. Ναι, είναι απαραίτητο να δώσω προτεραιότητα στην οικονομική μου ευημερία. Έχετε σκεφτεί να μοιραστείτε τις εμπειρίες σας με φίλους? Ναι. Η συζήτηση γι' αυτό μπορεί να βοηθήσει και άλλους να συνειδητοποιήσουν τις καταναλωτικές τους συνήθειες. Αυτό θα μπορούσε να δημιουργήσει ένα υποστηρικτικό περιβάλλον. Μαζί, οι άνθρωποι θα μπορούσαν να εξοικονομήσουν περισσότερα. Πιστεύω πως ναι. Η ενθάρρυνση του ενός προς τον άλλον μπορεί να δημιουργήσει θετική αλλαγή. Ποια τελική συμβουλή θα δίνατε σε κάποιον που δυσκολεύεται με παρορμητικές αγορές? Θα πρότεινα να ξεκινήσετε με μικρά όρια και να τα αυξήσετε σταδιακά. Αυτή είναι μια πολύτιμη συμβουλή, Άννα. Οι μικρές αλλαγές μπορούν να οδηγήσουν σε σημαντικά αποτελέσματα. Ελπίζω πολλοί να βρουν αυτές τις στρατηγικές χρήσιμες. Είμαι σίγουρη ότι θα το κάνουν. Σε ευχαριστώ για τη διαφωτιστική συζήτηση, Άννα. Ευχαριστώ, Γιάννη. Ήταν χαρά μου που συζητήσαμε αυτό το θέμα μαζί σου. Ήταν χαρά μας. Ας συνεχίσουμε να μοιραζόμαστε τις γνώσεις μας στο μέλλον. Μάθημα 6. Podcast για νέους ακροατές. Καλησπέρα, Άννα. Έχεις ακούσει κάποια ενδιαφέροντα podcast τελευταία?
Καλησπέρα, Γιάννη. Ναι, έχω εξερευνήσει μερικά. Έχεις να προτείνεις για αρχάριους? Απολύτως. Νομίζω ότι το «Serial» είναι ένα εξαιρετικό σημείο εκκίνησης. Είναι συναρπαστικό και καλογυρισμένο. Το έχω ακούσει αυτό. Αφηγείται μια συναρπαστική ιστορία που εκτείνεται σε αρκετά επεισόδια, σωστά? Ναι. Κάθε σεζόν εξερευνά μια διαφορετική υπόθεση αληθινού εγκλήματος. Σε κρατάει σε εγρήγορση. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Ποιο άλλο podcast θα προτείνατε? Το «Stuff You Should Know» είναι εξαιρετικό. Καλύπτει ένα ευρύ φάσμα θεμάτων με διασκεδαστικό τρόπο. Μου αρέσει να μαθαίνω νέα πράγματα. Η μορφή κάνει τα σύνθετα θέματα προσιτά. Ακριβώς. Οι οικοδεσπότες έχουν εξαιρετική χημεία, κάτι που κάνει την ακρόαση ευχάριστη. Υπάρχουν podcast που εστιάζουν στην αυτοβελτίωση. Ναι, το «The Tim Ferriss Show» είναι μια φανταστική επιλογή. Παίρνει συνεντεύξεις από επιτυχημένα άτομα για να αποκαλύψει τις στρατηγικές τους. Αυτό ακούγεται διαφωτιστικό. Είμαι πάντα πρόθυμος να μαθαίνω από τις εμπειρίες των άλλων. Ένα άλλο podcast είναι το «How I Build This». Σε αυτό συμμετέχουν επιχειρηματίες που μοιράζονται τις ιστορίες τους. Θα το έβρισκα αυτό εμπνευσμένο. Το να ακούω για προκλήσεις μπορεί να παρακινήσει τους άλλους. Σίγουρα μπορεί. Οι ιστορίες επιτυχίας συχνά παρέχουν πολύτιμα μαθήματα. Τι γίνεται με τα φανταστικά podcast? Υπάρχουν προτάσεις? Το «Καλώς ορίσατε στη Night Vale» είναι μοναδικό. Παρουσιάζει φανταστικά νέα από μια παράξενη πόλη στην έρημο. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Λατρεύω τις ιστορίες που πυροδοτούν τη φαντασία. Είναι ιδιόρυθμο και συχνά χιουμοριστικό. Μια υπέροχη απόδραση από την πραγματικότητα. Θα μου άρεσε πολύ. Τι γίνεται με τα κωμικά podcast? Το «Conan Brainy J. Friend» είναι ξεκαρδιστικό. Ο Conan παίρνει συνεντεύξεις από διασημότητες με ανάλαφρο τρόπο. Το έχω ακούσει κι εγώ. Το χιούμορ είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσεις μετά από μια κουραστική μέρα. Σίγουρα. Το γέλιο μπορεί να βελτιώσει σημαντικά τη διάθεση κάποιου. Υπάρχουν κάποια εκπαιδευτικά podcast που θα προτείνατε? Το TED Radio Hour είναι εξαιρετικό. Συγκεντρώνει διάφορες ομιλίες TED γύρω από ένα συγκεκριμένο θέμα. Αυτός είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να αποκτήσετε γνώσεις από πολλαπλές οπτικές γωνίες σε ένα επεισόδιο. Ναι, τα θέματα ποικίλουν σημαντικά. Αυτό διατηρεί το περιεχόμενο φρέσκο και ελκυστικό. Τι γίνεται με τα podcast που επικεντρώνονται στα προσωπικά οικονομικά? Το The Dave Ramsey Show προσφέρει πρακτικές συμβουλές για τον προϋπολογισμό και τη διαχείριση χρέους. Αυτό θα ήταν ωφέλιμο. Η οικονομική παιδεία είναι απαραίτητη για πολλούς ανθρώπους. Συμφωνώ. Δίνει τη δυνατότητα στους ακροατές να αναλάβουν τον έλεγχο των οικονομικών τους. Υπάρχουν podcast που επικεντρώνονται στην ψυχική υγεία. Το Therapy Chat εξερευνά διάφορες πτυχές της ψυχικής υγείας και των θεραπευτικών πρακτικών. Αυτό είναι σημαντικό. Η ανοιχτή συζήτηση για την ψυχική υγεία μειώνει το στίγμα. Ακριβώς. Ενθαρρύνει τους ακροατές να ζητήσουν βοήθεια όταν χρειάζεται. Πώς πιστεύετε ότι πρέπει κάποιος να επιλέξει ένα podcast για να ξεκινήσει? Πιστεύω ότι εξαρτάται από τα προσωπικά ενδιαφέροντα. Εξερευνήστε διαφορετικά είδη για να βρείτε τι σας ταιριάζει. Αυτή είναι μια καλή συμβουλή. Η έβρεση ενός πάθους συχνά οδηγεί σε βαθύτερη δέσμευση.
Η επανεξέταση αγαπημένων επεισοδίων μπορεί επίσης να προσφέρει νέες γνώσεις. Το βρίσκω αλήθεια. Είναι συναρπαστικό το πως οι οπτικές γωνίες μπορούν να αλλάξουν με την πάροδο του χρόνου. Γνωρίζατε ότι τα podcast μπορούν επίσης να βελτιώσουν την εκμάθηση γλωσσών? Ναι, αυτό είναι ένα εξαιρετικό σημείο. Εκθέτουν τους ακροατές σε πραγματικές συζητήσεις. Η ακρόαση φυσικών ομιλητών βελτιώνει την κατανόηση και την προφορά. Πιστεύω ότι η ενασχόληση με μια ποικιλία προφορών βοηθάει επίσης. Απολύτως. Προετοιμάζει τους μαθητές για συζητήσεις στον πραγματικό κόσμο. Ανυπομονώ να ξεκινήσω την εξερεύνηση αυτών των προτάσεων. Θα τα απολαύσεις, Άννα. Είναι και διασκεδαστικά και εκπαιδευτικά. Σε ευχαριστώ που μοιράστηκες τις γνώσεις σου, Τζον. Εκτιμώ τις προτάσεις σου. Σε ευχαριστώ, Άννα. Ελπίζω να βρεις χαρά ακούγοντας αυτά τα podcast. Μάθημα 7. Ο κόσμος των δημιουργών εκπαιδευτικού περιεχομένου. Καλησπέρα, Άννα. Ελπίζω να έχεις μια υπέροχη μέρα. Καλησπέρα, Γιάννη. Είμαι καλά, ευχαριστώ. Εσύ τι κάνεις? Τα πάω καλά. Πρόσφατα σκέφτομαι τους δημιουργούς εκπαιδευτικού περιεχομένου. Αυτό είναι ένα ενδιαφέρον θέμα. Παρακολουθώ αρκετούς δημιουργούς ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Και εγώ το ίδιο. Τι είδους εκπαιδευτικό περιεχόμενο σας αρέσει περισσότερο? Μου αρέσουν ιδιαίτερα οι επιστήμες και η ιστορία. Τα θέματα είναι συναρπαστικά. Συμφωνώ. Η εκμάθηση διαφορετικών πολιτισμών και επιστημονικών ανακαλύψεων διευρύνει το μυαλό. Ποιοι είναι μερικοί από τους αγαπημένους σας δημιουργούς? Θαυμάζω έναν δημιουργό που ονομάζεται SciShow. Εξηγεί με σαφήνεια σύνθετα επιστημονικά θέματα. Έχω ακούσει για αυτούς. Τα βίντεό τους κάνουν την επιστήμη προσβάσιμη σε όλους. Ακριβώς. Παρουσιάζουν πληροφορίες με έναν ελκυστικό τρόπο. Έχετε κάποια αγαπημένα? Ναι, παρακολουθώ το Crash Course. Τα μαθήματά τους καλύπτουν διάφορα θέματα σε βάθος. Κάνουν εξαιρετική δουλειά με τα οπτικά βοηθήματα. Αυτό ενισχύει την κατανόηση. Θεωρώ το στυλ τους πολύ δυναμικό και διασκεδαστικό. Κάνει τη μάθηση ευχάριστη. Πόσο συχνά παρακολουθείτε τα βίντεό τους? Προσπαθώ να παρακολουθώ τουλάχιστον ένα βίντεο κάθε εβδομάδα. Με βοηθά να παραμένω ενημερωμένος. Αυτός είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να δομήσετε τη μάθηση. Η συνέπεια είναι το κλειδί. Ναι, είναι. Εκτιμώ επίσης το γεγονός ότι συχνά παρέχουν πρόσθετους πόρους. Αυτό είναι ωφέλιμο. Το συμπληρωματικό υλικό μπορεί να εμβαθύνει την κατανόηση του θέματος. Έχετε συμμετάσχει ποτέ σε συζητήσεις σχετικά με το περιεχόμενό του στο διαδίκτυο? Έχω. Η αλληλεπίδραση με άλλους ενισχύει τη μαθησιακή εμπειρία. Συμφωνώ απόλυτα. Η ανταλλαγή διαφορετικών απόψεων εμπλουτίζει τη συζήτηση. Τι πιστεύετε για τις ζωντανές μεταδόσεις ή τις συνεδρίες ερωτήσεων και απαντήσεων που πραγματοποιούν οι δημιουργοί? Τα βρίσκω πολύ ενδιαφέροντα. Επιτρέπουν την άμεση αλληλεπίδραση με τον δημιουργό. Αυτή η προσωπική σύνδεση προσθέτει ένα μοναδικό επίπεδο στην εκπαιδευτική εμπειρία. Κάνει τη μάθηση να φαίνεται πιο προσωπική και σχετική. Πιστεύετε ότι οι δημιουργοί εκπαιδευτικών προγραμμάτων αλλάζουν τον τρόπο με τον οποίο οι άνθρωποι αντιλαμβάνονται τη μάθηση? Απολύτως. Κάνουν τη μάθηση προσβάσιμη και ευχάριστη,
σπάζοντας τα παραδοσιακά εμπόδια. Αυτό είναι ένα κρίσιμο σημείο. Η εκπαίδευση δεν χρειάζεται να είναι βαρετή ή άκαμπτη. Ακριβώς. Οι δημιουργοί χρησιμοποιούν τη δημιουργικότητα για να κεντρήσουν την περιέργεια. Έχετε προσπαθήσει ποτέ να εφαρμόσετε όσα μάθατε από έναν δημιουργό? Ναι, κάνω συχνά πειράματα επιστήμης στο σπίτι με βάση βίντεο. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Η μάθηση μέσω της πράξης είναι μια αποτελεσματική προσέγγιση. Είναι πράγματι έτσι. Δίνει ζωή στις θεωρίες. Ποιο είναι ένα πρόσφατο θέμα που μάθατε και σας γοήτευσε? Πρόσφατα έμαθα για τον ανθρώπινο εγκέφαλο. Είναι τόσο περίπλοκος και ενδιαφέρον. Ο εγκέφαλος είναι πράγματι ένα θαύμα. Πολλοί δημιουργοί διερευνούν αυτό το θέμα σε βάθος. Εκτιμώ τον τρόπο που απλοποιούν τόσο περίπλοκα θέματα για το κοινό. Πιστεύετε ότι υπάρχει κάποια συγκεκριμένη ηλικιακή ομάδα που ωφελείται περισσότερο από αυτούς τους δημιουργούς? Πιστεύω ότι όλες οι ηλικίες μπορούν να ωφεληθούν, αλλά το νεότερο κοινό είναι ιδιαίτερα αφοσιωμένο. Αυτή είναι μια έγκυρη παρατήρηση. Οι νέοι είναι συχνά πιο δεκτικοί σε νέες ιδέες. Ναι, η περιέργειά τους οθεί να εξερευνήσουν διάφορα θέματα. Τι συμβουλή θα δίνατε σε κάποιον που θέλει να αρχίσει να ακολουθεί δημιουργούς εκπαιδευτικών θεμάτων? Θα πρότεινα να βρείτε πρώτα θέματα που σας ενδιαφέρουν. Στη συνέχεια, να εξερευνήσετε δημιουργούς σε αυτόν τον τομέα. Εξαιρετική συμβουλή. Τα προσωπικά ενδιαφέροντα κάνουν τη μάθηση πιο ευχάριστη. Επιπλέον, συνιστώ τη συμμετοχή σε διαδικτυακές συζητήσεις. Βελτιώνει την εμπειρία. Πολύ σοφό. Η αλληλεπίδραση με μια κοινότητα μπορεί να προσφέρει περαιτέρω πληροφορίες. Το να μαθαίνεις από τις εμπειρίες των άλλων είναι ανεκτήμητο. Πιστεύω ότι το να ακολουθείς δημιουργούς εκπαιδευτικών προγραμμάτων μπορεί πραγματικά να μεταμορφώσει το μαθησιακό σου ταξίδι. Συμφωνώ, Τζον. Σε ευχαριστώ για αυτή την επικοδομητική συζήτηση σχετικά με την εκπαίδευση. Σε ευχαριστώ, Άννα. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε μαζί τον κόσμο της μάθησης. Μάθημα 8. Διαχείριση συγκρούσεων γειτονιάς. Καλησπέρα, Άννα. Ελπίζω να είσαι καλά σήμερα. Καλησπέρα, Γιάννη. Είμαι αρκετά καλά, ευχαριστώ. Εσύ τι κάνεις? Είμαι κι εγώ καλά. Ήθελα να συζητήσουμε ένα ευαίσθητο θέμα. Πώς χειρίζεστε τις συγκρούσεις με τους γείτονες? Αυτό είναι ένα σημαντικό θέμα. Πιστεύω ότι η επικοινωνία είναι το κλειδί για την επίλυση συγκρούσεων. Συμφωνώ. Ο ανοιχτός διάλογος μπορεί συχνά να αποτρέψει παρεξηγήσεις. Ποια προσέγγιση ακολουθείτε εσείς? Προτιμώ να μιλάω απευθείας στους γειτονές μου. Διαπιστώνω ότι η αντιμετώπιση των ζητημάτων με ψυχραιμία μπορεί να ενισχύσει την κατανόηση. Αυτή είναι μια σοφή στρατηγική. Έχετε αντιμετωπίσει ποτέ κάποια συγκεκριμένη σύγκρουση? Ναι, κάποτε είχα μια διαφωνία σχετικά με τα επίπεδα θορύβου. Ήταν αρκετά δύσκολο. Μπορώ να το καταλάβω αυτό. Ο θόρυβος μπορεί να αποτελέσει σημαντική πηγή έντασης μεταξύ των γειτόνων. Πράγματι. Πλησίασα το γείτονά μου και του εξέφρασα τις ανησυχίες μου. Πώς αντέδρασαν στις ανησυχίες σας? Ήταν εκπληκτικά κατανοητική. Συζητήσαμε το θέμα και καταλήξαμε σε συμφωνία. Αυτό είναι υπέροχο. Φαίνεται ότι η προσέγγισή σας λειτουργήσε καλά. Ναι,
Ενίσχυσε τη σημασία της αντιμετώπισης των προβλημάτων πριν αυτά κλιμακωθούν. Τι συμβουλή θα δίνατε σε κάποιον που διστάζει να αντιμετωπίσει έναν γείτονα? Θα συνιστούσα να ξεκινήσετε με μια φιλική προσέγγιση. Ένας θετικός τόνος μπορεί να κάνει τη διαφορά. Αυτή ακούγεται σαν ανεκτήμητη συμβουλή. Η δημιουργία μιας καλής σχέσης είναι απαραίτητη. Απολύτως. Βοηθά στην οικοδόμηση μιας βάσης για μελλοντικές αλληλεπιδράσεις. Έχετε ποτέ ζητήσει διαμεσολάβηση σε κάποια σύγκρουση? Δεν το έχω κάνει, αλλά έχω ακούσει ότι μπορεί να είναι πολύ αποτελεσματικό. Η διαμεσολάβηση προσφέρει μια ουδέτερη οπτική γωνία, έτσι δεν είναι? Ναι, επιτρέπει και στα δύο μέρη να εκφράσουν τις απόψεις τους χωρίς κλιμάκωση. Τι γίνεται με καταστάσεις όπου η σύγκρουση επιμένει παρά τις προσπάθειες επίλυσής της? Εάν η σύγκρουση συνεχιστεί, πιστεύω ότι είναι σημαντικό να τεθούν σαφή όρια. Ο καθορισμός ορίων είναι απαραίτητος για τη διατήρηση της ειρήνης. Ακριβώς. Αυτό μπορεί να αποτρέψει μελλοντικές συγκρούσεις. Πώς νιώθετε για την εμπλοκή των αρχών σε διαφορές γειτονιάς? Νομίζω ότι θα έπρεπε να είναι η έσχατη λύση. Μπορεί να επιδεινώσει ακόμη περισσότερο τις σχέσεις. Αυτό είναι ένα βάσιμο σημείο. Οι αρχές μπορεί να μην κατανοούν πάντα τις λεπτές αποχρώσεις των σχέσεων γειτονίας. Συμφωνώ. Οι άνθρωποι θα πρέπει πρώτα να προσπαθούν να επιλύουν τις μεταξύ τους συγκρούσεις. Ποιες ιδιότητες πιστεύετε ότι είναι σημαντικές κατά την αντιμετώπιση συγκρούσεων? Η υπομονή και η ενσυναίσθηση είναι ζωτικής σημασίας. Η κατανόηση της οπτικής γωνίας του άλλου βοηθάει πάρα πολύ. Ναι, η ενσυναίσθηση ενισχύει τη σύνδεση και την κατανόηση. Είχατε κάποια σύγκρουση με γείτονες που διαχειριστήκατε καλά? Κάποτε είχα μια διαφωνία σχετικά με τους κοινόχρηστους χώρους. Πρότεινα ένα πρόγραμμα χρήσης. Αυτή είναι μια πρακτική λύση. Συμφώνησε ο γείτονάς σας. Το έκαναν. Αυτό οδήγησε σε μια πιο αρμονική κατάσταση διαβίωσης. Αυτό είναι ενθαρρυντικό. Η συνεργασία μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερα αποτελέσματα για όλους τους εμπλεκόμενους. Εκτιμώ την άποψή σου, Άννα. Τι γίνεται αν ένας γείτονας δεν συνεργάζεται? Σε τέτοιες περιπτώσεις, θα συνέχιζα να είμαι ευγενικός αλλά σταθερός. Ο καθορισμός προσδοκιών είναι ζωτικής σημασίας. Αυτή ακούγεται σαν μια λογική προσέγγιση. Η συνέπεια είναι το κλειδί. Πράγματι. Μπορεί τελικά να οδηγήσει σε βελτίωση των σχέσεων. Τι πιστεύετε ότι θα συμβεί αν οι συγκρούσεις παραμείνουν ανεπίλητες? Οι ανεπίλητες συγκρούσεις μπορούν να οδηγήσουν σε εχθρότητα και ένταση με την πάροδο του χρόνου. Αυτό είναι ατυχές. Ο ανοιχτός διάλογος είναι απαραίτητος για την πρόληψη τέτοιων καταστάσεων. Ελπίζω περισσότεροι άνθρωποι να μάθουν να επικοινωνούν αποτελεσματικά με τους γειτονές τους. Σίγουρα θα οδηγήσει σε ισχυρότερες κοινότητες. Σε ευχαριστώ για αυτή τη διαφωτιστική συζήτηση, Γιάννη. Σε ευχαριστώ, Άννα. Ας συνεχίσουμε να προωθούμε την κατανόηση στις γειτονιές μας.